Τραγικές εικόνες από ό,τι βλέπετε κι εσείς, αγαπητοί τηλεθεατές. Τελεία. Ζαΐρα! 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 Yes, master. Πάρε τηλέφωνο στο γραφείο ταξιδίων και ακύρωσε τις διακοπές στη Βοσνία Ερζεγοβίνη. Yes, master. Στην Ελλάδα θα πάμε διακοπές. Πολύ αίμα στην Ελλάδα. Πολύ αίμα. Ωραία χώρα η Ελλάδα. Αυτή η χώρα φιλάρα, εξόμπου πληρώνει να πούμε τις κάλτσες στις εφόρους, πληρώνει να πούμε και φόρο αίματος αμαλάχη να πούμε. Έτσι δικαί μου και φορολογήσουν και τη βλακεία, εντάξει, καθαρίσαμε. Το πήραμε το πρωτάθλημα. Ρε Πιλάκο, νιώθω μια λιγούρα να μην θα φάμε τίποτα από αυτό τον Καραγκιόζη. Ξέρω κι εγώ ρε παιδάκι μου, άλλωστε να μου 2 ρεκτικά έφερε και εξαφανίστηκε. Πάει στον Αίγυπτο να φέρει το μαστρουμά, κατάλαβες να μου. Εσύ Μανίτσα που τι έγινε, έφαγες καλά σήμερα? Τι πεινάς δηλαδή? Λίγο. Φάει κι αυτά μωρή άρρωστη να μου. Μέχρι αυτού τα γιουβαρλάκα τι να κάνουμε. Άμη γλώσσα μας ρε μεγάλε, αυτή η υπέροχη ελληνική γλώσσα που έπρεπε να μιλιέται από όλους τους ξενέρωτους στην Ευρώπη. Πες τα ρε γίγαντα, ποια ξένη γλώσσα έχει τέτοια ιστορία ρε τεράστιε. Τέτοιο αρφάβητο ρε μεγάλε. Τέτοιο πλούτο λέξεων ρε παιδί μου, 25.000 λέξεις γλώσσα ρε μαλάκα. Εδώ ρε μεγάλε μια λέξη θες να πεις να πούμε και ψάχνεσαι μέσα στις 25.000 λέξεις, δεν ξέρεις πια να διαλέξεις ρε μεγάλε. Σε μένα τα λες ρε King Kong. Να πά να τα πεις αυτούς τους ξενέρωτους που μας λένε τριτοκοσμικούς, κατάλαβες. Γλώσσα ίσον πολιτισμός ρε μαλάκα, Κώστας. Αριστοφάνης ρε μεγάλε, Ευρυπίδης. Οδυσσέας Ελίτης ρε ημίθε. Ποιος είναι αυτός, δεν το ξέρω. Σε ποια ομάδα παίζει? Δεν είναι ποδοσφαιριστής ρε βούρλο. Τι είναι? Κρουαζιερόβλιο ρε αστοιχείωτε. Να αυτά πετάς ώρες και με το δίκιο τους μας λένε αμόρφωτους, κατάλαβες. Εγώ ρε αμόρφωτος που έχω στο σπίτι μου να πούμε 2 Βρυτάνικες, 1 Πάπυρο Λαρούς και 3 Ιδρύες. Και στόπα ρε παιδάκι μου, μην πάρεις μεγάλη βιβλιοθήκη, δεν θα έχεις με τι να τη γεμίσεις μετά. Ρε σβούρε, εγώ τα βιβλία εκτός από διακόσμηση τα χρησιμοποιάω κιόλας. Δηλαδή? Πρόσεξε, βάζεις 1 Πάπυρο Λαρούς, 2 Βρυτάνικες και 1 Ιδρύα, ανεβαίνεις απάνω και τσακ, πιάνεις τη ζάχαρη μεγάλη. Και δεν μου το έλεγες τόσο καιρό ρε παιδί μου και είχα μια στίβα βιβλία και πήγα και αγόρασα σκάλα ο μαλάκας. Ρε σβούρε, το βιβλίο εκτός από πολιτισμός είναι και φόδιο στη ζωή ρε παιδί μου. Εργαλείο όπως το λένε, το Black and Decker του σπιτιού να μου. Το χρησιμοποιείς και για προσάραμα στο τζάκι να μου, μαλάκι, κατάλαβα. Καλά που το θυμήθηκα, κοίτα. Ρίξε μάτι. Τι είναι αυτό ρε παιδί μου? Γκούτσι μεγάλε. Από τιτάνιο και πετώ. Υπεραυτόματο, Μπαταρία 150 χρόνια μεγάλε. Εγώ θα πεθάνω και αυτό ακόμα θα δουλεύει. Σου δείχνει ώρες 36 ώρων μεγάλε. Τι ώρα είναι, τρισδιάστατε? 7:30 το πρωί. Τρελάθηκες ρε σινεμασκόπ. Νύχτα είναι. Ώρα Γκρίνουιτς λέει το εργαλείο ρε λάπατο. Ρε ώρα Ελλάδος σε ρώτησα εγώ. Ώρα Ελλάδος δεν δείχνουν το εργαλείο ρε μεγάλε. Δεν μας υπολόγισε βλέπεις ο κατασκευαστής να μου. Ποιους εμάς. Εμάς που τους δώσαμε τα φώτα του πολιτισμού ρε μεγάλε. Τους δώσαμε τα φώτα του πολιτισμού και δεν μας γράψαν ούτε στο ρολόι για να ξέρουμε πότε θα τους τα ξαναδώσουμε πίσω, κατάλαβες να μου. Και μας κουνιούνται μετά τα ραδικοβλάσταρα. Μπορεί ποιος είναι τελικά ο Γλυγόροφ, δεν κατάλαβα να μου του κουβαλάνε συνέχεια την πάπια. Τσαμπουκά θέλουν όλοι ρε μεγάλε, τσαμπουκά να μου. Δες τη ωραία που ξεκίνηκε προχθές στην τηλεόραση ο πρόεδρος. Βγήκε, τα είπε χήμα και ακόμα ψάχνουν οι φραγκόκοτες. Τι έγινε αυτό το γκαρσόνι, δεν θα φέρει τίποτα να φάμε?